Είμαστε από κοντά σε ένα βανάκι Renault Traffic 2.200 κυβικά πετρέλαιο, μοντέλο 2002. Λόγω της παλαιότητάς του αυτά είχαν βλάβη με immobilizer, δεν έπαιρναν μπρος. Του κάνουμε μόνιμη λύση με κατάρρευση immobilizer. Μέχρι τώρα υπήρχε λύση μόνο με emulator και άμα λειτουργούσε και χαλούσε σύντομα. Όχι, τώρα αυτό το κάνουμε μόνιμη λύση στον εγκέφαλο, μέσα στον εγκέφαλο προγραμματισμό, χωρίς να μπει επιπλέον μηχάνημα, χωρίς να τον κινητοποιήσει ξανά στον δρόμο. Μόνο όταν χαλάσει ο ίδιος εγκέφαλος θα κινητοποιηθεί από κάποια άλλη βλάβη, αλλά όχι από immobilizer. Συνδεμένος από κοντά στο αυτοκίνητο μέσω OBD. Κάνω backup όλα τα δεδομένα του. Έχουμε βάλει 12V τάση πάνω στην μπαταρία για να το κρατάει σταθερά την τάση πάνω από τα 12V. Ο εγκέφαλος είναι ο Boss εγκέφαλος που μπαίνει σε όλα τα μοντέλα Renault Nissan εκείνης δεκαετίας, από το 2000 μέχρι το 2007-2008 περίπου, από 1900 κυβικά πετρέλαιο και πάνω. Φοράν όλο αυτό τον Boss εγκέφαλο, τον EDC 15 σε 3, όλα τα 1900 κυβικά πετρέλαιο, 2200 κυβικά, 2500 κυβικά πετρέλαιο, όλα αυτά τα βανάκια από 1900 κυβικά πετρέλαιο φοράνε αυτόν τον ίδιο εγκέφαλο. Οπότε μπορεί να γίνει κατάρρευση immobilizer μόνιμα μέσα στον εγκέφαλο, γράφοντας τον μεγάλο το χάρτη κατάρρευση immobilizer. Την κάνω αυτή τη διαδικασία τώρα μέσω OBD. Κάνω backup τη μεγάλη τη μνήμη. Εδώ είναι τα στυλιακά νούμερα της Boss 0281 101 101 1106. Έχουμε έτοιμο το αρχείο επεξεργασμένο για κατάρρευση immobilizer. Πάμε να το γράψουμε τώρα, ώστε το αυτοκίνητο να έχει μόνιμα καταργημένο το immobilizer και να παίρνει μπρος. Λίγα λεπτά ακόμη θέλουμε. Η Boss πολύ καλός προμηθευτής εγκεφάλων για εκείνη δεκαετία σε αυτά τα αυτοκίνητα, στους μεγάλους κινητήρες. Οι μικροί κινητήρες, οι 1500 κυβικά πετρέλαιο, είχαν προμηθευτεί τον εγκέφαλο Delphi, τον DCM 1-2 και κάποια ακόμη νούμερα της Delphi εγκέφαλο εκεί πέρα, μαζί με Delphi Beck και Delphi Αντλία. Από το 2012 περίπου τα βελτιώσαν, 2010-2012 στους μικρούς πετρελοκινητήρες και βάλανε επιτέλους Boss εγκεφάλους. Σίγουρα ξέρω Boss βάλανε από το 13-14 Boss εγκέφαλοι με Boss Beck, εξαιρετική ποιότητα, και Boss εγκέφαλοι σε συνδυασμό με τα Beck Boss μπορούσαν να αποδώσουν τα μέγιστα. Πολύ καλή οικονομία στα καύσιμα και γενικά διαχείριση καυσίμου. Η Boss έχει και μαζί σε εγκέφαλος με συνδυασμό με Boss Beck εξαιρετική διαχείριση καυσίμου, και ως προς την οικονομία και ως προς την καύση και ως προς τα καυσαέρια. Έχω σε μεγάλη εκτίμηση την Boss. Πάμε ακόμη ένα λεπτό και θέλουμε για να το γράψουμε. Είμαστε στο 67%. Συνεχίζει η διαδικασία.
30 δευτερόλεπτα και πάμε να το επαληθέσω μετά στη διάγνωση και να ξανακάνω ένα διάβασμα να δω ότι επαληθεύτηκε αυτό που γράψαμε, τις αλλαγές το πήρε. Γιατί μέσω BD υπάρχει μια περίπτωση να αλλάζει μόνο τους χάρτες και όχι όλα αυτά που θέλουμε. Για να πάμε να το επαληθεύσω κιόλας. Μας έγραψε, ολοκληρώθηκε η διαδικασία. Πάμε να το δούμε. Τελικά μέσω BD δεν μας αφήνει να γράψουμε αυτές τις αλλαγές που θέλουμε. Χρειάστηκε να βγάλουμε τον εγκέφαλο έξω. Μόνο έτσι θα πάρει τις αλλαγές μέσα και το έχω επαληθεύσει ήδη, γιατί το ξαναδιάβασα μετά το αρχείο και επαληθεύεται αυτό που γράψα ακριβώς αυτές τις αλλαγές. Ενώ στο άλλο πριν έκανα να το διαβάσω και δεν πήρε τις αλλαγές, παίρνει μόνο τους χάρτες μέσα, της χαρτογράφησης που κάνουν αλλαγές για αύξηση υποδύναμης και για τέτοια πράγματα. Οπότε για κατάρρευση immobilizer μέσω BD τη διαδικασία δεν την παίρνει, πρέπει να βγει ο εγκέφαλος έξω και να γίνει στον πάγκο μέσω boot διαδικασία. Οπότε μέσω boot παίρνει όλες τις αλλαγές 100% σίγουρα και το αφεκίνο θα είναι με καταργημένο το immobilizer, να το ξέρετε. Μέσω BD κανένα μηχάνημα δεν μπορεί να γράψει τις αλλαγές για κατάρρευση immobilizer για αυτόν τον συγκεκριμένο εγκέφαλο τελικά. Τον έχουμε εδώ πέρα από 1900 κυβικά μέχρι 2800 με αυτό το πρόγραμμα που γράφει τον εγκέφαλο. Περιλαμβάνει όλους τους εγκεφάλους CDC 15 της Renault από 1900 μέχρι 2800 κυβικά πετρέλαιο. Φτάσαμε στο 94%, λίγο ακόμα και είναι έτοιμος ο εγκέφαλος να τον κουμπώσουμε πάνω με καταργημένο το immobilizer.